Κοιτάξτε ποια σας έφερα. Έλα. Δεν το πιστεύω. Είσαι ρε τρελοκομείο εσύ, τι κάνεις? Καλά, σ' άρεσε. Κάτσε εσύ. Έλα, κάτσε μαζί μας. Τι είναι? Πήρα το αεροπλάνο και βζουμ ήρθα. Α, καλά, εσύ δεν θα αλλάξεις ποτέ. Καλά, αφήστε τα αυτά τώρα. Για πείτε, τι γίνεται εδώ? Εντάξει. Όχι, εσύ πες. Τι να γίνεται αυτό. Τι λες τώρα? Δεν το πιστεύω. Μία μέρα σας άφησα μόνος και προλάβετε να κλεφτείτε. Τώρα και εσύ να κλεφτούμε. Μέχρι το δαχτυλίδι φτάσαμε, ηρέμησε. Καλά, γουστάρω φάση. Λοιπόν, εγώ λέω τώρα, μιας και μαζευτήκαμε όλοι μαζί εδώ ξανά, να κεράσω κάτι. Ναι, αλλά μην την βγάλουμε πάλι με κουλουράκια και καφέδες. Άσε. Συμφωνώ. Μάρκο, η υπόθεση σηκώνει τουλάχιστον σαμπάνια. Θε σαμπάνια, ωραία. Λοιπόν, πάω να κανονίσω κάτι καλό. Οκ. Για πείτε, τι φάση, τι παίζει εδώ? Παίζουν πολλά, αλλά εντάξει, μέσα σε όλα αυτά δεν καν περίμενα κι εγώ αυτό. Συνωμοσίες, πράγματα. Τι συνωμοσίες? Άσε, μεγάλη ιστορία. Κορίτσια, είμαι όλη αυτιά. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, εδώ έχουμε ένα πρόβλημα ότι εγώ και ο Μάρκος θέλουμε να παντρευτούμε, αλλά έχουμε θέμα με τη μάνα του, η οποία δεν με θέλει. Φοβερό story. Και τώρα τι γίνεται? Εγώ λέω να αποκαλύψετε την αλήθεια, να τελειώνουμε. Και εγώ αυτό λέω, αλλά ο Μάρκος δεν θέλει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αν μάθουν οι γονείς μου ότι παντρευόμαστε, θα αρχίσει πόλεμος. Καλά, γουστάρω πόλεμο. Πάλι τα ίδια δηλαδή. Όχι πάλι τα ίδια. Τώρα θέλω να γίνουν τα πράγματα με τη σωστή σειρά. Θέλω η Μαρίνα να εξασφαλιστεί και ό,τι άλλο χρειάζεται. Κάτσε ένα λεπτό. Το σπίτι που θα σου δώσουν οι δικοί σου στην Αθήνα δεν είναι? Ναι. Θα πάτε Αθήνα. Εγώ θα πάω μόνο. Ναι, δεν είναι σωστό να είμαστε μέσα στα πόδια τους μέχρι να τελειώσουν τα νομικά. Και ωστόσο το δικό μας το σχέδιο προχωράει κανονικότατα. Πακέτο. Τι? Με όλα αυτά δεν πρόλαβα να σας πω. Πρέπει να φύγω άμεσα για Λονδίνο. Έχω την εξεταστική μου και δεν μπορώ να την αναβάλω. Σε πόσο καιρό θα λείψεις? Δεν ξέρω πόσο καιρό, αλλά πετάω αύριο. Τι πράγμα? Και εμείς τι θα κάνουμε, ρε Αλεξάνδρα? Άντζη, οι γονείς σου με του Μάρκου δεν είναι κολλητοί. Ξέρεις καλά την Κλέρι. Καλά ξεχνιέται, κυρία Κλέρι. Δεν πιστεύω να εννοείς. Άσε το έχω. Χωρίζει ο Μάρκος με σένα και κάνει σχέση μαζί μου. Το μαθαίνει η Κλέρι και της ρίχνουμε στάχτη στα μάτια, σωστά? Καλώς όρισες, Άτζη. Να σου πω, την επόμενη φορά που θα πάτε στο δικηγόρο θα πας και εσύ μαζί. Ναι, αλλά θα πρέπει να παίξουμε τρελό θέατρο όμως. Αγάπη μου, θα πρέπει να σε βρίζω και τα ρέστα. Ναι, ξέρω, ξεμάλιζε κανονικό, αλλά να σας πω, ωραία καλά όλα αυτά. Λογαριάζουμε τόση ώρα όμως χωρίς τον ξενοδόχο. Δηλαδή? Η Άντζη θέλει να παίξει όλο αυτό το θέατρο. Παιδιά, να το σκεφτώ λίγο. Δέχομαι. Στην υγεία της Άντζης λοιπόν. Έλια, στην υγεία σου. Λοιπόν, και τώρα δουλειά, παιδιά. Τι εννοείς? Λοιπόν, ως φοιτήτρια νομικής, έχω να σας πω ότι χρειάζονται αποδεικτικά στοιχεία. Δικά μου και του Μάρκου. Εντάξει, μην το χοντρένουμε. Δώσ' μου το κινητό σου. Μάρκο. Τι κάνετε εκεί, Μάρκο? Αυτά είναι τα αποδεικτικά στοιχεία. Δεν μένει μόνο παρά να φτάσουν στα σωστά χέρια. Τα χέρια της Κλέρης. Πώς θα γίνει αυτό? Λοιπόν, χρειαζόμαστε λίγη τύχη. Αν ας πούμε εσύ ξεχάσει το κινητό σου δίπλα από την Κλέρη, τι θα κάνει? Φαντάζομαι θα το ψάξει για να δει αν έχω επαφή με τη Μαρίνα. Τέλεια. Και τι θα βρει? Τη φωτογραφία μας. Και εκεί ξεκινάει η δράση. Πώς σας φαίνεται? Εντάξει, έχω άξια αντικαταστάτρια. Πάει και η Αλεξάνδρα, θα μου λείψει. Γιατί εγώ δεν σου κάνω? Εννοείται ότι μου κάνεις, απλά εντάξει, με την Αλεξάνδρα τα περάσαμε όλα αυτά μαζί. Σε καταλαβαίνω ρε Μαρίνα, αλλά να σου πω κάτι. Τι? Ξέρεις ότι οι γονείς μου έχουν πολλά χρήματα. Θα μπορούσα να έχω σπουδάσει στα καλύτερα κολέγια της Ευρώπης. Αλλά εγώ προτίμησα τη νομική Αθηνών. Ναι, το ξέρω και η αλήθεια είναι ότι όταν σε γνώρισα μου έκανε μεγάλη εντύπωση αυτό. Θυμάμαι από μικρή μου είχαν κολλήσει στην ταμπέλα το τρελοκόριτσο με τα λεφτά του μπαμπά. Αλλά δεν ισχύει αυτό ρε Μαρίνα. Πιστεύω εσύ το καταλαβαίνεις. Θέλω ρε γαμώτο να γνωρίσω τη ζωή μόνη μου. Και από την καλή και από την ανάποδη. Εγώ σε καταλαβαίνω. Αλλά επίσης ξέρω ότι και κατά βάθος είσαι ένα πολύ ευαίσθητο κορίτσι.
Άστα αυτά τώρα. Για πες, τι έγινε στο δικηγορικό γραφείο? Χαμός, έπρεπε να ήσουν εκεί. Να με βλέπεις εμένα να ξεκαρινιάζομαι με την πεθερά μου. Γουστάρω. Για πες. Βέβαια, όλο αυτό έχω να σου πω ότι έγινε με guest star τον Παυλίδη. Κατάλαβα. Φώναξε τα μεγάλα μέσα η Κλέρι δηλαδή. Αλίμονο, ήρθε και φορτσάτος, άρχισε τις φωνές. Το έπαιξα κι εγώ λίγο, τη φοβήθηκα για να υπογράψω και όλα καλά. Πω, τα καλύτερα χάνω, Η αλήθεια είναι όμως ότι στεναχωρέθηκα λίγο, γιατί... όχι για τους Παυλίδηδες. Για τη μάνα μου ήθελα να της πω την αλήθεια. Καλά, μη βιάζεσαι. Θα το μάθω όταν θα έρθει η ώρα. Τελικά πού σε έβαλα να δουλέψεις? Σε μια ρεσεψιόν. Εντάξει, δεν με πειράζει. Έτσι κι αλλιώς θέλω να ξεφύγω λίγο από τα προβλήματα. Πολύ χαίρομαι που θα πάνε καλά τα πράγματα. Αλλά να σου πω κάτι. Στενοχωριέμαι, μωρέ, που ακόμη δεν σε βρήκα και θα φύγεις. Εντάξει, και εμένα θα μου λείψεις, η αλήθεια είναι. Βρε Άντζη μου, από μικρή που σε ξέρω, πολύ σε συμπαθούσα. Κι εγώ, κυρία Κλέρι. Και τώρα που έμαθα ότι ξανακάνετε παρέα με τον Μάρκο, χάρηκα. Ναι, έχουμε ξεκινήσει το τελευταίο διάστημα και κάνουμε παρέα. Αλήθεια, ο Μάρκος τι σας έχει πει? Ότι σε συμπαθεί πάρα πολύ. Και η αλήθεια είναι ότι πολύ θα μου άρεσε να είστε μαζί. Αχ, κυρία Κλέρι, σας ευχαριστώ. Να σας πω την αλήθεια, προς τα εκεί πάει το πράγμα. Δεν σας κρύβω ότι μ' αρέσει ο Μάρκος. Το σημαντικότερο βέβαια είναι ότι αρέσει και στον μπαμπά. Ο πατέρας σου έχει μία από τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις στη Λεμεσό. Όχι, καλά κάνει και του αρέσει. Άλλωστε είμαστε και οικογενικοί φίλοι τόσα χρόνια. Άντζη μου, αυτή η κοπέλα, η Μαρίνα που έβγαινε ο Μάρκος, ξέρεις τι κάνει? Καθόλου. Να σας πω την αλήθεια, ποτέ δεν τη συμπάθησα. Ήξερα ότι είναι υστερόβουλη. Γι' αυτό σε συμπαθώ. Καταλαβαίνόμαστε. Αλήθεια, ο Μάρκος πώς έμπλεξε μαζί της? Τον τύλιξε, αγάπη. Τον τύλιξε. Και πολύ φοβάμαι ότι μπορεί να ξαναπροσπαθήσει. Μπα, μην ανησυχείτε. Ο Μάρκος ακούει Μαρίνα και βγάζει σπυράκια. Ωραία. Έτσι μου. Μπορώ να σου στήσω μια χαρή? Ό,τι θέλετε, κυρία Κλέρι. Τι έγινε, πώς πήγε το σεμινάριο? Κοίτα, για μένα ήταν λίγο αδιάφορο να σου πω την αλήθεια και δεν ξέρω να τα ξαναπάω. Καλά, τι μου έλεγες χθες? Η Κλέρι την έκανε? Προβλήματα στο Παυλιδέικο. Άσε. Καλά και δεν χαίρεσαι. Δεν θα ασχολούνται και μαζί σου, θα έρθουν όλα βολικά. Ντατζή, δεν είμαι τόσο παρτάκιας όσο νομίζεις. Αυτή τη φορά τα πράγματα είναι λίγο περίεργα και νομίζω, φοβάμαι δηλαδή, ότι πρέπει να ξαναγυρίσω πίσω. Μάλιστα. Εμένα θα με ενημέρωνες ή είμαι μόνο για τις εξωτερικές δουλειές? Άκου, είναι πιο πολύ... είναι ένστικτο περισσότερο. Βασικά, οι γονείς μου δεν είναι και το πιο αγαπημένο ζευγάρι και δεν ξέρω, φοβάμαι ότι αυτή τη φορά τα πράγματα μπορεί να φτάσουν στα άκρα. Άστο, Μάρκο. Μη συνεχίζεις. Όταν νιώσεις έτοιμος θα μου πεις. Εγώ το καθήκον μου το έκανα. Από εκεί και πέρα, δικό σου θέμα το τι θα κάνεις. Δεν πρόλαβες, Ζεφύριο. Συνοικιακή εφημερίδα είναι. Το πιο εύκολο και πιο σίγουρο ότι δεν θα το δει κανείς. Έλα, γέλα. Ωραία ιδέα, δεν είναι, μωρό μου? Τέλεια ιδέα, όταν σου το έλεγα όμως δεν μ' άκουγες. Ωραία, λοιπόν, εγώ να σας αφήσω να τα πείτε. Να πάρω τηλέφωνο τον μπαμπά σου. Συγγνώμη, πώς προέκυψε τώρα αυτό? Η ιδέα της μάνας σου ήταν αυτό. Δεν καταλαβαίνεις και καλά να σε προστατεύσω. Αλλά βέβαια την πραγματική έκπληξη δεν την έχεις δει ακόμα. Της Κλέρης μας βέβαια θα της ερχόταν τα μπλάς. Εξουσιοδότηση από τη Μαρίνα για να πάω στο ληξιαρχείο. Λοιπόν, πιάσου τώρα το καφέ σου, γιατί δεν ξέρω, από την ώρα που έφτασες Κύπρο είσαι λίγο περίεργα. Μήπως να μου έλεγες γιατί δεν έχουμε φύγει ακόμα? Γιατί περιμένουμε το Μανώλη να έρθει να μας πάρει. Και τις δύο. Γιατί υποτίθεται έρχομαι κι εγώ από Αθήνα. Άσε, μεγάλη πλάκα. Καμία πλάκα δεν βλέπω, Μαρίνα. Αυτό που βλέπω είναι ότι με έχετε κάνει μπαλάκι. Ξέρεις πόσο προσπαθώ να βοηθήσω την κατάσταση.
Αλλά αυτή τη στιγμή με έχετε φτάσει στα όρια μου. Τι έγινε, μετάνιωσε αχαήρευτος? Παιδί μου, μην ανησυχείς. Όλα καλά, καλά είναι τα νέα. Τι καλά. Υποτίθεται ότι αύριο το πρωί θα έπρεπε να είμαστε στην Αθήνα, στο Δημαρχείο. Και εσείς μας έρνετε πίσω στην Κύπρο. Κοίταξε να δεις, εδώ πέρα έχει γίνει ένα σκηνικό. Ο Παυλίδης έχει γκόμενα. Και η Κλέρη τα έχει κάψει και ψέρνει τον Μάρκο πίσω στην Κύπρο γιατί θέλει να τα βοηθήσει, να το ξεμπερδέψει από τα νύχια της ή κάτι τέτοια. Αν εσύ είσαι θύμα, αυτό δεν σημαίνει ότι θύμα θα είμαι κι εγώ. Δηλαδή θα σφυρίζει ο Μάρκος και θα χορεύω. Αρκετά. Παιδί μου, μην ανησυχείς, σου λέω, ο γάμος θα γίνει. Πώς θα γίνει? Θα βρει ο Ρωμαίος στο ελικόπτερο να μας έχει αύριο το πρωί στις 10 στην Αθήνα? Θα γίνει εδώ, στην Κύπρο. Με παπά και με κουμπάρο. Κουμπάρα βασικά. Κάτσε, γιατί τώρα σε έχασα. Για εξήγησέ μου. Λοιπόν, είναι και έχουμε πολύ λίγο χρόνο να σου εξηγήσω και να οργανωθούμε. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα τι θα γίνει. Εμείς κανονικά θα παντρευτούμε. Απλά θα είναι λίγο κρυφό εδώ πέρα. Και ο Μάρκος δεν ξέρω εσύ τι λέει. Πάρω και τη μαμά μου να έρθει μαζί μας. Εννοείται ότι θα πάρεις και τη μητέρα σου. Θα κανονίσουμε διήμερο ποτέ. Θα τα αναλάβω εγώ όλα. Κερνάει κουμπάρα. Α, μάλιστα, οκ. Για πάρε. Έλα, Πιέρ. Τελικά θα σου έρθουμε 3, όχι 2. Ναι. Δεν ξέρω, όποτε θες μέσα στο επόμενο διήμερο. Ωραία. Μανικιούρ, πεντικιούρ. Σίγουρα χτένισμα και αποτρίχωση. Θες αντάφγεις σπερμανά? Όχι, όχι. Ωραία. Αυτά. Ωραία, σε ευχαριστώ. Κανονίστηκε. Το κανόνισα, ναι. Θα καταλήξουμε. Πολύ εξπέρ μας βγήκες εσύ στα φουστάνια και στις περιποίησεις και δεν σου φαινότανε καθόλου. Σε είχα για αγοροκόριτσο. Ελύσαμε, κυρία Τασία μου. Πάω ανάλογα με την περίσταση. Τι συμβαίνει? Μην μου πείτε ότι στενοχωριέστε επειδή δεν θα είναι ανοιχτός ο γάμος. Όχι, κοριτσάκι μου, τι λες. Απλώς εγώ πετάω από τη χαρά μου. Να, φοβάμαι. Τι πράγμα? Η κυρία Κλέρη Καραδοκή με πήρε πάλι τηλέφωνο. Μπορεί να ξέρει κάτι και να μας τα χαλάσει την τελευταία στιγμή. Μην ανησυχείτε, κυρία Τασία μου. Πάει, πέρασε το τρένο τώρα. Τα παιδιά είναι ενήλικες, έχουν πάρει τις αποφάσεις τους. Δεν πρόκειται να χαλάσει τίποτα. Τι μουρμουράτε εσείς εκεί πέρα? Λοιπόν, πώς σας φαίνεται? Τι καλέ? Με παχαίνει και δεν ξέρετε πώς να μου το πείτε, Είσαι πανέμορφη, κοριτσάκι μου. Πανέμορφη. Αυτό ήταν το καλό. Είχες δίκιο. Τέτοια νύφη δεν έχουμε να φοβόμαστε τίποτα. Κουμπαρούλα μου. Τι κάνεις? Έχω πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Έχεις φρικάρει τόση ώρα εδώ πέρα μόνος σου, Λίγο και ξέρεις τώρα δεν το έχω με τις εκκλησίες. Εντάξει, έννοια σου και η Άτζη κανόνισε. Ξέρεις τι δύσκολο είναι μωρέ να είσαι και κουμπάρα και φιλαράκι του γαμπρού. 1000 κομμάτια έχω γίνει για σένα. Εγώ δεν ζήτησα τίποτα πάντως. Κοίτα, η νύφη θα είναι στην πένα. Όλα τέλεια. Και έχω ετοιμάσει και κάτι καλό για σένα, Τι? Κωνσταντίνε. Τι? Έλα. Δεν σε πιστεύω. Έλα εδώ ρε φίλε. Καλώς ήρθες. Γινόταν λίγο το γάμο του κολλητού μου. Ευχαριστώ πολύ ρε παιδιά. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ. Να το καλό ρε φίλε, να το καλό. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Έλα, και μη στενοχωριέσαι. Ο γάμος είναι γιορτή. Και όσοι πραγματικά σε αγαπούν, βρίσκονται ήδη εδώ. Και άσε τις μανάδες να κανονίζουν τραπέζια και ιστορίες. Να πέφτω έξω, αλλά αυτή τη φορά πολύ το χάρηκα. Μπράβο στο φιλαράκι μου. Σου ετοίμασε γάμο με τα όλα του. Κι εγώ είμαι πολύ ευτυχισμένη. Τέλος πάντων, το χάρηκα ρε παιδί μου που δεν θα γίνει κρυφά ο γάμος. Εν μέρη, που θα είναι και οι γονείς μου τέλος πάντων. Ναι, έκανε καλό γύρισμα το φιλαράκι μου. Τώρα θα παίρνεις πίσω αυτά που έλεγες γι' αυτόν? Ότι είναι ανώριμος, ότι εγώ είμαι θύμα? Όλα. Εντάξει, κοίτα, επειδή εσύ μας ζεις και είσαι δίπλα μας σε όλο αυτό, δικαιούσε να πεις και μια κουβέντα παραπάνω. Να σου πω όμως, σε παρακαλώ, μην πεις τίποτα στο Μάρκο. Δεν ξέρω εσύ, Άντζη, θα το σκεφτώ.
Όχι, σε παρακαλώ. Θα σου κάνω ό,τι χάρη θες. Ό,τι θέλω. Ναι. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι έχω κάτι στο μυαλό μου. Να πες. Θα ήθελα πολύ, αν μπορούσες και θέλεις και εσύ να έρθεις μαζί μου, να διαλέξω ένα φόρεμα. Φόρεμα. Νηφικό θα πάρουμε. Νηφικό, εντάξει, τώρα 5 άτομα θα είμαστε, μην είμαστε και υπερβολικοί. Όχι, καθόλου. Λοιπόν, από τη στιγμή που δεν έχει φουσκώσει και πολύ η κυλίτσα σου, θα βρούμε το τέλειο νηφικό. Δικαιούσε όλο το πακέτο. Πω, ο Μάρκος θα ξετρελαθεί έτσι και με την τιμένη στα άσπρα. Αν δεν δω το Μάρκο να σε περιμένει στην εκκλησία, δεν πρόκειται να ηρεμήσω. Έλα, φάε. Τρώω.